Θέλω να σώσω μια ζωή με το αίμα μου. Το αίμα δεν παρασκευάζεται ούτε πουλιέται, μόνο προσφέρεται. Θέλω να γίνω εθελοντής ομοδότης. Έλα και εσύ μαζί μας και γίνε εθελοντής ομοδότης. Η ζωή μας ανήκει, ας τη χαρίσουμε. Θέλω να δίνω ζωή, γι' αυτό και θα γίνω εθελοντής ομοδότης. Εθελοντική αιμοδοσία σημαίνει αγάπη για τον συνάνθρωπο. Είναι κρίμα να χάνω τις ζωές επειδή δεν έχω χρόνο, βαριέμαι και αδιαφορώ. Μια σταγόνα αίμα είναι μια ζωή. Η εθελοντική αιμοδοσία είναι ιδέα και όχι επάγγελμα. Χάρισε ζωή, δώσε ελπίδα. Η αιμοδοσία είναι ζωή. Ας κάνουμε την ιδέα πράξη. Εθελοντική αιμοδοσία πνοή ζωής. Το να δίνεις αίμα είναι ακίνδυνο και σώζεις μια ζωή που βρίσκεται σε κίνδυνο. Αφιέρωσε λίγο χρόνο για να σώσεις μια ζωή. Το αίμα είναι αγάπη, προσφορά, ευτυχία, πνοή ζωής, ελπίδα. Το αίμα είναι πηγή ζωής. Κάνε την καρδιά να χτυπήσει ξανά. Εσύ δίνεις αίμα!